Γεια σας καλοί μας φίλοι. Γεια σας παιδιά. Είστε στο κανάλι των Grill Philosophy. Γιώργος, Ανδρέας και Γιώργος Καραγιάννης. Εμείς είμαστε οι Μαλλιωρέοι. Λοιπόν, όλοι μαζί μια ομάδα. Τώρα σαν κάτι έκανες με αυτά βγάζουν μπριζόλες. Είπα να πάρω μία όμως. Δεν έκανες του λάθος. Και ήταν μεγάλες. Δεν είναι μυστικός. Λοιπόν, μοσχαρίσιες μπριζόλες θα τις ψήσουμε medium. Θα τις μαρινάρουμε ελαφρώς με μαρινάδα λαδιού. Και έφυγες για τα τσίπουρα, γιατί κανένα 2 ώρο θέλει Ό,τι η διαδικασία. πάει για τα τσιπουράκια παιδιά. Εδώ μέσα βάλαμε το μείγμα μας για μοσχάρι σε ίσες ποσότητες κατά βάρος, 1/1 δηλαδή. Δεν υπολόγισα εδώ πέρα τα μπαχαρικά με βάση τα κιλά που είναι το κρέας, αλλά με ενδιαφέρει η αναλογία, γιατί απλά θα κάνω μια επάλυψη. Το έχω ετοιμάσει από την προηγούμενη μέρα. Κάνω ένα ανακάτεμα πάλι καλό. Το κάνουμε συνήθως από την προηγούμενη μέρα. Ετοιμάζουμε αυτή τη μαρινάδα λαδιού για να μπορέσουν να περάσουν όλα τα αρώματα από τα μπαχαρικά στο λάδι. Γιατί το λάδι είναι φορέας γεύσης και βοηθάει να έχουμε και καλή κρούστα εξωτερικά, μαλακώνει και το κρέας. Και θα κάνουμε τώρα εδώ πέρα μια απλή επάλυψη και από τις δύο πλευρές. Εμείς θα το μαρινάρουμε, θα το αφήσουμε να αρωματιστεί στην ουσία, όχι να μαριναριστεί ακριβώς. Και ώσπου να ανάψουμε φωτιά, να πιούμε τα τσιπουράκια, θα είναι έτοιμο. Και φυσικά επειδή δεν είναι μεγάλη η ποσότητα που χρησιμοποιούμε από το μείγμα μας, θα χρειαστούμε και αλάτι. Γι' αυτό αφήσαμε χώρο για το τέλος. Θα δείτε στο τέλος και τι άλλη παρέμβαση θα κάνουμε και πώς θα το ψήσουμε. Είπαμε ο στόχος είναι το medium, όχι για κανέναν άλλο λόγο, γιατί μας αρέσει εμάς εκεί περισσότερο, αλλά θα δείξουμε με τις ίδιες μαρινάδες και άλλα στάδια και άλλα ψησίματα. Είναι ελληνικά μοσχάρια, τα οποία δεν έχουν συνήθως πάρα πολύ λίπος, ενδομυϊκό εννοώ, και θέλουν ακόμα μεγαλύτερη προσοχή στο ψήσιμο για αυτό το λόγο. Βέβαια ενισχύουμε εμείς εδώ πέρα εξωτερικά. Εδώ είμαστε εντάξει τώρα, είναι αρκετό αυτό που κάναμε. Περιμένουμε τα τσίπουρα, τους μεζέδες του Ανδρέα, του δώσω λίγο χρόνο να ετοιμάσει εδώ πέρα και να βάλουμε φωτιά να ψήσουμε. Λοιπόν, κοίτα, έτσι έχει τη διαδικασία του αυτός. Λέω θα ψήσουμε να πούμε 2 θηρία. Το τσιπουράκι του θέλει. Καλά, έτοιμο. Έτοιμο. Τι κάνεις εκεί πέρα τώρα? Εδώ έχουμε πράγμα να ψήσουμε. Δεν να ανοίξει ώρα του. Να φέρω κι εγώ ένα ποτήρι δηλαδή. Δεν ενδιαφέρει. Θα μου κάνεις παρέα. Άι βάλει και εμένα λίγο. Να τον κάνω παρέα. Γιατί το τσιπουράκι θέλει παρέα. Γιατί άμα το πίνεις μόνος σου είσαι πικρής. Ναι. Άντε γεια μας. Στην υγεία σου παιδιά. Και βέβαια έκανε και σωστή επιλογή, γιατί έβαλε ορεκτικά. Να ανοίξει η όρεξη. Τι θα βάλω, ψάρια θα βάλω εδώ. Δεν θέλει μισή ωρίτσα να ανάψει. Κάνα 20 λεπτό να τα ψήσουμε. Εντάξει. Όλα καλά. Λοιπόν, ωραία. Όπως είπαμε, θα ψήσουμε medium. Εμάς μας αρέσει από medium και προς τα πάνω, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχουμε φάει και δεν έχουμε δοκιμάσει και δεν έχουμε ψήσει από medium και προς τα κάτω. Θα σας δείξουμε σταδιακά μέσα σε αυτή τη σεζόν και άλλα ψησίματα με μοσχαρίσιες μπριζόλες και με διαφορετική διαχείριση ανάλογα με το τι αποτέλεσμα θέλουμε να πετύχουμε. Αυτό. Λοιπόν, μικρέ, μάλιψε τα τσίπουρα να ψήσουμε. Συνέχισε από όπου θες. Λοιπόν, θα ψήσουμε medium όπως είπαμε, άρα θέλουμε δυνατή φωτιά. 3 με 4 δευτερόλεπτα να αντέχει το χέρι πάνω στο ύψος ψησίματος. Εμείς δεν ψήνουμε με καυτή σχάρα, σε καυτή σχάρα, αλλά σε λιγότερο καυτή, σχεδόν θα έλεγα κρύα. Είναι μια άλλη τεχνική αυτή
Κυρίως σε καυτή σχάρα ψήνουμε όταν έχουμε ψισταριές υγραερίου. Γιατί οι ψισταριές υγραερίου βασίζουν το ψήσιμό τους κυρίως στην αγωγή. Δηλαδή τη θερμότητα που θα περάσει από την καυτή βέργα ή από την καυτή σχάρα στο κρέας. Ενώ εμείς εδώ πέρα οι καρβουνιάριδες ψήνουμε με ακτινοβολία. Άρα θα κάνουμε δηλαδή, θα γίνουν οι αντιδράσεις Maillard από την θερμική ακτινοβολία, από τη θερμότητα δηλαδή που εκπέμπουν τα κάρβουνα προς το κρέας. Από εκεί θα πάρουμε το χρώμα. Λοιπόν, επειδή θα ψήσουμε medium είπαμε, άρα θέλουμε θερμοκρασία πυρήνα, τελική θερμοκρασία 55, το πολύ μέχρι 57. Θα βγάλουμε νωρίτερα όμως, γιατί η θερμοκρασία εξακολουθεί να πηγαίνει προς τον πυρήνα και μετά την απομάκρυνση από τη φωτιά. Γι' αυτό τα γυρίσματα δεν είναι πάρα πολύ γρήγορα, όπως κάνουμε σε άλλα ψησίματα που θέλουμε να ψήσουμε κανονικά, να είναι καλοψημένα δηλαδή. Το αφήνουμε λίγο παραπάνω. Το πόσο παραπάνω είναι σχετικό και έχει να κάνει με την ακτινοβολία, με το πόσο θερμότητα εκπέμπεται από τα κάρβουνα. Γενικός κανόνας θα έλεγα να μην αφήσετε να φανούν υγρά στην πάνω επιφάνεια. Και φυσικά θέλουμε θερμόμετρο, γιατί απ' έξω βλέπουμε τι γίνεται. Κρίνουμε από το χρώμα, να έχει πάρει χρώμα δηλαδή για να έχουν γίνει αντιδράσεις Maillard και να έχουμε τη γεύση. Στον πυρήνα όμως του κρέατος δεν μπορούμε να είμαστε και δεν ξέρουμε τι συμβαίνει. Οι στόχοι είναι δύο. Ο πρώτος, να έχουν προλάβει να γίνουν οι αντιδράσεις Maillard, το καραμέλωμα δηλαδή ζαχάρων και πρωτεϊνών στην επιφάνεια του κρέατος, και αυτό έχει να κάνει με θερμοκρασία, πριν η εσωτερική θερμοκρασία όμως περάσει το επιθυμητό, τους 55 με 57 βαθμούς που θέλουμε. Αλλά όπως είπαμε, αυτός είναι ο τελικός στόχος. Γι' αυτό θα βγάλουμε λίγο νωρίτερα. Το νου σας να μην εμφανιστούν υγρά στην πάνω επιφάνεια. Και γιατί συμβαίνει αυτό? Και γιατί θεωρείτε ότι είναι απώλεια υγρών? Θα σας πω αμέσως. Οι πρωτεΐνες όταν εκτεθούν σε θερμοκρασία, σε μεγάλη θερμοκρασία, σφίγγουν και πίζουν στην αρχή και σφίγγουν. Φανταστείτε σαν ένα σφουγγάρι που το πατάμε από τη μια τη μεριά και από την άλλη θα βγάλει τα νερά. Εφόσον σφίγγουν, πιέζουν τα υγρά και αυτά δεν έχουν προς τα που να πάνε και πάνε προς την επιφάνεια. Γι' αυτό όταν θέλουμε να κάνουμε καλό ψήσιμο και να μην έχουμε απώλεια υγρών, μεγάλη προσοχή στα γυρίσματα. Σύντομα και περισσότερα γυρίσματα όταν θέλουμε καλοψημένη μπριζόλα και λιγότερα γυρίσματα όσο λιγότερο ψημένο θέλουμε τον πυρήνα. Στο επόμενο γύρισμα θα κάνω μία πρώτη μέτρηση, δεν είναι σίγουρα έτοιμες, απλά θέλω να το δείτε εσείς. Εγώ δεν θα έκανα μέτρηση ακόμα. Όσο λιγότερες φορές τρυπάμε το κρέας, τόσο καλύτερα είναι. Αλλά θα κάνουμε μία μέτρηση όμως απλά για να δείτε την πορεία του ψησίματος. Μετράμε στο ψαχνό εννοείται και μακριά από το κόκαλο και υπολογίζουμε περίπου να πάει στο κέντρο η ακίδα. Όπως σας είπα, είμαστε πάρα πολύ πίσω. 25 βαθμούς εσωτερικά. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Βλέπετε αρχίζει να παίρνει χρώμα. Αλλά θέλουμε και θερμοκρασία πυρήνα όμως. Θα κάνουμε ακόμα μία μέτρηση για εσάς. Είμαστε στους 47 βαθμούς. Βέβαια, ανάλογα και με το μέγεθος που μπορεί να έχει κάθε μπριζόλα, το πάχος της δηλαδή, πόσο χοντρή είναι, πόσο χοντρή κοπία έχουμε, να θέλει νωρίτερα βγάλσιμο. Δεν σημαίνει ότι επειδή έχω δύο θα τις βγάλω την ίδια στιγμή και τις δύο. Να πάρουμε μια τελική μέτρηση, γιατί αυτή εδώ μπορεί να είναι έτοιμη. Είναι 51 βαθμούς. Σε κάποια σημεία είναι λίγο παραπάνω, οπότε θα την αποσύρω και θα την αφήσουμε εδώ να ξεκουραστεί. Σε αυτό το στάδιο η θερμοκρασία συνεχίζει να ταξιδεύει προς το εσωτερικό, προς τον πυρήνα, οπότε
Αν το βγάλετε στους 53 βαθμούς παράδειγμα, θα ανέβει σίγουρα 2 βαθμούς ακόμα, οπότε μπορεί να πάει στους 55, μπορεί και 56. Αυτή είναι πιο χοντρή, σαν κοπή, θα χρειαστεί 1-2 λεπτά παραπάνω. Λοιπόν, και εδώ είμαστε έτοιμοι. Αφήνουμε να ξεκουραστεί. Αν στην παρέα σας έχετε, όπως έχω και εγώ τον Ανδρέα, κρατήστε τους μακριά. Πριν πάμε στο κόψιμο, επειδή η μαρινάδα λαδιού που χρησιμοποιήσαμε δεν ήταν πολύ το υλικό της, άρα να έχουμε τη σωστή ποσότητα αλατιού, εδώ θα χρειαστούμε αλατάκι από πάνω. Καλό θαλασσινό αλάτι, ανθός αλατιού, η πρώτη δουλειά. Μ' αρέσει το αλατάκι από πάνω από ό,τι καταλάβατε και στο μικρό να αρέσει, γι' αυτό είδες, έριξε πράγμα λέει. Λοιπόν, και πάμε να κόψουμε. Βλέπετε εδώ. Βλέπετε. Το ψήσιμο το πετύχαμε, αυτός είναι ο τρόπος. Λοιπόν, για έξτρα αλάτι. Πολύ μαλακία. Τέλειο. Εδώ οι γνώμες δίστανται πάντα. Οι περισσότεροι στην Ελλάδα το προτιμούν καλοψημένο, γι' αυτό και δεν τρώνε μοσχάρι. Αλλά και γι' αυτό θα έχουμε ανάλογο ψήσιμο για να μπορούν να το φάνε. Γιώνει στο στόμα. Έτσι. Τα περισσότερα βέβαια βγήκαν κάτω, τα υγρά, γιατί έχουμε ώρα που το κόψαμε. Λοιπόν, όσοι εδώ της παρέας είστε φαν του medium, κουπιάστε. Οι υπόλοιποι θα σας ψήσω αυτοί παραπάνω. Γεια μας. Άντε στην υγεία μας. Γεια σας, παιδιά.